και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα είμαι από το account του tablet μου, γι' αυτό έχω αυτό το skin, το νουμπίδικο, το bacon. Και θα παίξουμε, πώς λεγόταν αυτό το παιχνίδι, θα σας το δείξω στο τέλος. Σήμερα το άρχισα, από το κινητό μου έχω πάρα πολύ καλά πράγματα. Έχω Job ψαχρού που δίνει περισσότερα billion από αυτό. Έχω κάνει πάρα πολύ update. Ναι, από εδώ το άρχισα σήμερα. Μου δώσαν το ροζ κροκοντιλίτος, μετά ανέβηκα λεφτά πολύ, πήρα το τορτουγκίνι και μετά μου δώσαν αυτό εδώ το φραγκό λαλαλαλα, το έκανα πολύ update. Καλά, δεν το λες και πολύ, αλλά ναι, και είμαι κάπως έτσι. Και τώρα πάρω γλυκοράδα. Λοιπόν, περνάει αυτό το κύμα και τρέχει. Στόχος μας είναι να πάρουμε αυτό το... Να σας δείξω. Αυτά που είναι τα προ καλύτερα, δεν είναι τα καλύτερα, πριν τα καλύτερα. Πριν τα essential, πώς λέγονται. Πριν από αυτό. Αυτά είναι. Και όμως, αλήθεια. Να, αυτό το λαβάκα το βλέπετε, αυτό εννοώ. Να. Αλλά μπορώ να πάρω πανεύκολα τέτοια. Ας πούμε τώρα μπορείς να το πάρεις και να τρέχει. Να κοιτάξτε. Άχι, το Dragon Κανελόνι εκεί θα πάρω. Το είδα. Dragon Κανελόνι. Oh my god. Slowing. Πες το Dragon. Τώρα θα γίνει αμμός. Περνάει και εσύ. Θα δει το επόμενος, ο κύριος Slows. Και εσύ. Κάνω τη χαρή και περνάς. Εσύ όμως δεν περνάς. Με τίποτα δεν περνάς. Έλα. Είσαι ένας super slow. Έρχεται ένα super slow και ένας fast. Παίρνα super slow και θα έρθει ένας fast. Κοιτάξτε, έτσι να προλαβαίνω. Και slow. Προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω. Τρέχα. Το κάνουμε από το κινητό, έχω και 3 Rainbow 6-7 εκείνα τα Senselista Stick. Ναι, αυτά. Περνάτε κύματα. Παίρνα και εσύ και βυζιάουμε. Εδώ είναι τα Mythicals. Παίρνα και εσύ. Impossible τι είσαι fast, δεν ξέρω. Φτάσαμε στα essential. Το βλέπω. Dragon Caneloni. Super slow. Είναι... Και θα ερχόταν και αυτό, εντάξει, δεν θα το κάνω. Super slow. Όχι. Medium. Τώρα θα γίνει χαμός. Έλα κι εσύ. Ναι, ωραία. Τρέχα. Τι ήταν αυτό ρε, πήγαινε σαν το flash. Έλα πάλι ρε φίλε, αυτό το χέρι του Λαγκράντε με έχεις φάει στο ξύλο. Όπα, τρέχω. Όχι, δεν ήταν του Λαγκράντε, ήταν Σαλαμίνος. Λαγκράντε είναι από το κινητό μου, θέλω να πέφτω, αλλά δεν ξέρω άμα πέφτω από το Σαλαμίνο Πιγκουίνο ή από το Λαγκράντε κομπινασιόν. Καταλάβετε. Δεν καταλάβω. Ναι, τρέχω. Όχι.
Σιγά μην έρθει super slow. Παίρνα κι εσύ. Super slow. Μη. Έλα ρε, εγώ το ήθελα, έλεος. Έλα, έρχεται, όχι. Λοιπόν, περάμε στα δύο κύματα, τα τρία. Περάμε και εσύ. Και εσύ και άντε πάει. Όπα. Super slow. Μπούκο. Κάπου ξέρω τη λέξη να μην πω, απλά την είπα έτσι. Απλά επειδή λέει book now, δεν ξέρω τι λέει, επειδή το book, είπα και εγώ book. Τέχω. Όχι, κλάψε. Wam. Όχι, πάλι κλάψε. Wam. Τώρα μη κλάψεις. Μη τύχον και κλάψεις. Θα κλάψεις. Εγώ θα κλάψω. Δεν έκλαψα. Τι έγινε. Θέα μου, γιατί. Φύγε. Έλα ρε. Δεν είναι χαμός. Εκείνη που με βάρεσε θα πεθάνω. Που με βάρεσε τα δύο. Ποιος ακούγεται πίσω. Ακούγεται κάτι παιδίστικες φωνές να βρίζουνε, δεν ξέρω τι λένε. Σαν να βρίζουνε. Super slow. Ναι, άμα προλαβαίνω εγώ είμαι back. Θα μπορούσα και να προλάβω, άρα είμαι back. Μία. Έρχεται fast πίσω από το slow. Sound. Λαγκάρει όλοι. Και intestinating. Τώρα δεν κατάλαβα ούτε εγώ. Το έχω. Όχι, δεν το έχω. Στο κύματα, παίρνα κι εσύ. Πάρε το σαμίνι σπαϊντερίνο εκεί. Θα πάρω. 170 κάπου. Μη τυχόν και με βάρεσε αυτός ο μπούφος που είναι εδώ. Όχι! Ρε, έχω. Το κεφάλι μου έχει σπάσει. Όπα, άλλο ένα. Έλα. 67! Μάλλον ο Σαλαμίνο Πιγκουίνο με σκοτώνει. Λοιπόν, εδώ το βλέπω good boy αυτόν. Ναι. Θα του λέγα please brain rot, I need this, my mom is kinda homeless. Πλάκα κάνω. Όχι. Περνάτε κύματα λίγο πιο γρήγορα. Για τους λαγκάρες. Θέλω να κάνει κανένα disconnect. Να έχω ίντερνετ το καλέτο. Που δεν μπορεί, ίντερνετ έχω. Το φας του μέσα. Oh my god. Επιτέλους. Εκεί δεν είναι το αγκράμπι που έχασα.
φαγή. Αλλά δεν είναι. Το πήρε κανένας κλεφτρώνες. Σαβιλώνες. Τρέχω! Τρέχω! Εσύ θα φας ξύλο. Εσύ θα φας ξύλο. Πήρε 3 brainrot μαζί, άμα το βάρουσα. Θα περνά λάμος. Θα γινόταν αμός. Τώρα μου την ανελώνει τώρα. Έλα, παίρνω κι εσύ. Και το Dragon μου κανελώνει είναι δικό μου. Εγώ το... Κοίτα πως τρέχει ρε! Θα γίνει αμός. Λουμπίδικος, ξέρω. Πλακώνω, δεν είναι λουμπίδικο, αλλά απλά εδώ είναι μόνο 93 ευρώ. Για το άλλο... ήρθες essential. Ήρθες essential. Ξανά σε 14 ευρώ. Τρέχα. Τρέξτε όλο. Super slow. Έλα, τώρα μπορεί να πάω και στο Dragon Κανελόνι. Στο δράκο, όχι. Το Cosmic Dragon Κανελόνι είναι ομορφούτσικο. Άντε. Πάρτα μωρί. Ευχαριστώ που μου πήγες κάτω από το κουτί. Ηρεμία. Ροπάλφο σου ρε, θα γίνει αμός. Θα γίνει αμός. Αμός θα γίνεις. Λοιπόν, δεν γίνεται άλλο, θα πάρω το χειρότερο Cosmic που θα βρω. Έχει σκοτωθεί η φωνή μου. Αυτή την αποτατέ μου. Ηρεμία και φωνή να έρθει. Το essential, ας πούμε. Οπα, τι essential είπα, εκείνο το μαύρο τέλος πάντων κύμα επειδή ήταν τέτοιο. Δεν είναι εκεί. Περάστε. Όχι, παίρνα κι εσύ. Και περνάω κι εγώ. Το γκραϊμπούσι με ντούσι. Το γκραϊμπούσι με ντούσι. Γκραϊμπούσι με ντούσι. Γκραϊμπού... Τρέχα, άμα βγάλει μόνο. Άμα με βαρέσει κανείς. Άμα με βαρέσει. Με είδε δεν. Άντε, γεια! Με ανώμαλους δεν μιλάω. Με ανώμαλους δεν μιλάω. Άντε! Κάνε upgrade τον τσίλιν φραγκόλαλαλαλα. Και πόσα δίνει 330 μίλιον, είσαι respect. Σαλαμίνο πιγκουίνο. Σαλαμίνο πιγκουίνο. Λοιπόν, Rebirth θα κάνω. Τώρα τρέχω σαν χοντρός μπάμπης από τα τέμου. Εντάξει, θα με φάει ακόμη και το slow. Δεν μπορώ, το slow θα με φάει. Θα με φάει το slow. Το κόκκινο θα μέτραγε έτσι και λύσει. Θα φάει ένα slow. Πάρε φράγκο από αυτά. Πάνε για τρέξιμο και... Τάντε. Λοιπόν, οπα.
Με ανώμαλους δεν μιλάω. Θα πάρουμε κι άλλο κόσμο. Γιατί εγώ με ανώμαλους δεν μιλάω, γι' αυτό θα πάρουμε κι άλλο κόσμο. Γιατί εγώ με ανώμαλους δεν μιλάω. Περάστε. Οπα. Thank you. La vaca Saturnita Starnita. La vaca Saturnita Starnita. La vaca Saturno Saturnita. La vaca Saturno Saturnita. La vaca Saturno Saturnita. Jetzt kam Lüse. Λοιπόν, ξέρετε κάτι, άλλο ένα Cosmic. Άλλο ένα Cosmic, γιατί νιώθω τώρα θα πάρω 30.000 Cosmic. La vaca Saturnita Sterneta. La vaca Saturno Saturnita. Ακόμη δεν έχει ξεφύγει. Που η άλλη με βάρεσε μία εκεί και έγινε χαμό. Γιατί ήταν ανώμαλο. Εγώ με ανώμαλους δεν μιλάω. Ευάγγελος Gamer. Θα σας ξαναπώ να κάνετε εγγραφή στο κανάλι Ευάγγελος Gamer, όπως το είδατε πάνω στο μήνυμα. Είναι του φίλου μου. Ναι, αυτό. Είναι του φίλου μου. Σας το έχω ξαναπεί. Νομίζω το έχω πει εκεί αναρτήσεις που λένε. Σας το έχω πει εκεί. Ναι, σας το έχω πει εκεί. Γι' αυτό θα ανεβώ πάνω στο θρανείο. Γι' αυτό θα ανεβώ πάνω στο θρανείο. Λοιπόν, τέλος. Περιμένετε ένα λεπτό, κάντε λίγο γρήγορα το βίντεο να πάρω το φόνε μου. Ήρθα, παιδιά! Έφερα λίγο το κινητό μου για να κάνω join στο tablet μου. Να δώσω και κάτι, να παίρνω λίγο φράγκο από το tablet μου. Έλα. Ωραία, μόλις τώρα μου είπε πως έχασα πάλι το chat μου. Και από το κινητό. Κάτω. Έρχομαι από το φόνο μου. Έρχομαι, να το Άγγελος 6-7. Κοιτάξτε τι έχω. Όπα. Εδώ ξεκινάμε Dragon Cannelloni 11 million. 6-7 Rainbow 9,4 22,95 10 billion 800k όπα 12,85 billion 4,66 billion 17,63 billion 34,43 billion 14 billion. Πάμε και πάνω που είναι το καλό το πράγμα και από πάνω έχει καλύτερο, αλλά είναι 165k, 204k, 10,76 billion, 170, 150, 500k, 70k, Cosmic, Sensational, 10 billion, 800k. Και... ναι, το είχα ξεχάσει, μωρέ. Κοίτα, έρχονται όλοι πάνω. Πολλοί νουμπάδες έρχονται πάνω στο base μου για να δουν πώς είμαι. Λοιπόν, το duck θα το κάνω λίγο upgrade. Φύγετε! Να ξέρετε, τώρα παίζω από το κινητό και βγήκα από το κινητό. Νουμπάδες, νομίζετε θα μου κλέψετε τα brain rots?